Και. Ιδού ο Νυμφίος έρχεται. Ο Νυμφίος. Ο Μανώλης Κωστίδης. Να το σου δω. Νυμφίος έγινε. Καλώς έχει... Γιατί μπήκες μέσα, Μανώλη, κρύωσες. Τι έγινε. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλώς. η αλήθεια είναι ότι ήταν μια δύσκολη μέρα χθεσινή. Σήμερα έχει 0 βαθμούς στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Α, καλή κρύο, Είπαμε και ξύπνησα και με ημικρανίες λιγάκι από το κρύο. Ναι. Είπα λίγα, γιατί χθες μετά. Δεν έβαλε το σκουφί. Ζωντανό... Είπε όμως εχθές. Πού είναι το σκουφί, Μανώλη. Εγώ θέλω να σε προστατέψω. Ναι. Βάλε το σκουφί σου, Μανώλη. Όχι, ο Μανώλης, κάνει τον ατρόμητο. Να σε καλά. Δεν πειράζει. Άκουσες. Μετά είχα και, ήμουν και 4-5 ώρες έξω στους δρόμους της Κωνσταντινούπολης, έκανα διάφορα ρεπορτάζ. Και... Οπότε πήρες αρκετό κρύο. Νομίζω ναι, και είπα σήμερα λίγο να συνέλθουμε, γιατί ο καλός στρατιώτης είναι αυτός που επιβιώνει, όχι που πάει στη μάχη και πεθαίνει. Μάλιστα. Άρα πρέπει να αντέξουμε όσο μπορούμε. Άρα... Εντάξει, σωστό αυτό, Μανώλη. Σωστό. Πολύ σωστό αυτό που λέω, Μανώλη. Είπαμε. Για να συνέλθουμε λιγάκι, γιατί άμα αρρωστήσουμε, δεν θα βγαίνουμε στην εκπομπή, δεν θα βγαίνουμε στα δελτία. Και έχουμε και δουλειά μπροστά μας. Σημαντικές μέρες, Μανώλη. Πάρα πολύ δουλειά μπροστά μας. Δεν το θέλουμε αυτό καθόλου. Σε θέλουμε ακμαίο. Εδώ δεν θα λείψει κανείς, παιδιά. Έτσι. Μόνο εγώ θα λείψω κάποιες μέρες. Ναι. Θα σας πω. Μην θα λείψει. Αυτό θα έλεγα τώρα. Αυτά θα θυμίσουμε εκεί στα τριήμερα το Πάσχα και τα λοιπά. Θα θυμίσουμε αυτά που λες. Έχει καβατζώσει. Εγώ με τον Άκη θα φύγουμε. Έχει καβατζώσει όλες τις επόμενες αργίες. Δηλαδή. Πώς μία αργία είναι. Και το κάνει και με ωραίο διάλογο. Λέει, εγώ θα λείψω τότε. Θες να συλλάβει μια άλλη μέρα. Πώς θα γίνει τη ερώτηση. Εγώ τώρα εκεί τέλη Φεβρουαρίου. Ναι. Εγώ τώρα τέλη Φεβρουαρίου, αρχές Μαρτίου εκεί σχεδιάζω. Σχεδιάζεις και εσύ. Να πάρω μια-δυο μεζάδια για Βόλο. Εκεί στο Βόλο θα πάω. Θέλει να πάω σε λίγες μέρες. Μια αγαπημένη μας φίλη μας. Καλή, θα τα πούμε αυτά σε λίγες μέρες. Έχει χαιρετισμού και από τον Σεραφείμ Σαλκάμι που στέλνει τα χαιρετίσματά του εδώ μέσα της εκπομπής. Την καλημέρα μας στην Αλεξανδρούπολη. Καλημέρα στον κύριο Σαλγκάμι και ευχαριστούμε και πάλι για τα γλυκά που μας έστειλε και την προηγούμενη εβδομάδα. Να είσαι καλά, να είσαι καλά, μάλλον. Την αγάπη μας. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τον. Δηλαδή, γιατί θα τα πούμε ότι ο Ερντογάν τα έχει βάλει με όλη τη Δύση και σήμερα μάλιστα το έχουμε και στην καθημερινή πρωτοσέλιδο. Τα λέγαμε και χθες, αλλά στην καθημερινή τα αναλύουμε και περισσότερο γιατί τα πράγματα είναι σοβαρά. Αλλά υπάρχει μια λογική του Τούρκου Προέδρου που η αντιπολίτευση την κατηγορεί. Δηλαδή. Και θα τα δούμε. Διότι ο Τούρκος Πρόεδρος, ως πρόεδρος της δημοκρατίας, ως πρόεδρος της χώρας, θεωρεί ότι μπορεί να μιλάει με οποιονδήποτε λένε, με έναν όχι τόσο ευγενικό τρόπο. Ναι. Αυτή τη φορά θύμα του ήταν, και μάλιστα έγινε και πρωτοσέλιδο στις εφημερίδες ο Τζου πριν από μία ημέρα, στον νομάρχη μιας πόλης, στην πόλη Μπιλέτζικ. Βρέθηκε μπροστά του. Τι έκανε. Εκεί μιλούσε δεν είχε μουστάκι, τι είχε. Για τα οδικά, ναι, εκεί μιλούσε για τα οδικά έργα και τα λοιπά. Του έκανε μια ερώτηση, του ήρθε μια καταγγελία του Ερντογάν για ένα οδόστρωμα που δεν ήταν σε πολύ καλή κατάσταση, 2 χιλιόμετρα και τα λοιπά. Θα δείτε εκεί τον νομάρχη να σηκώνεται όρθιος, να κουμπώνει το σακάκι του, μέσα στο άγχος να το μιλάει. Ο Ερντογάν να τον καταδιάζει. Να μιλάει με έναν έντονο τρόπο και αυτό βέβαια σχολιάστηκε αμέσως και από την αντιπολίτευση τον Ιμάμογλου. Εγώ όμως προτείνω, για να το καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας, γιατί άλλο να το εξηγείς και άλλο να το βλέπεις. Πάμε να το δούμε. Bu Söğüt'le ilgili bir bölüm varmış. Bilmiyorum. Fazla değil dediler. Vali Bey nerede? Kaç kilometre? Hayır, kalan yer. Al mikrofonu al, mikrofonu al. Söğüt Bozüyük yolu efendim 26 kilometre. Bozüyük yol 2 kilometre. Ben sana soğuk Söğüt Bozüyük arasını Söğüt, sormuyorum. Şu anda sıkıntılı bozuk olan yer neresi Vali Bey? Efendim 2 kilometre. Yapılıyor efendim. Sen bana başka şeyler anlatıyorsun. Adil Bey süratle hemen anında. Yarın değil. Hemen şimdi. Τραγικό, Μανώλη. Κάτι μας θυμίζει αυτό. Θυμάσαι τον Πούτιν στον υπουργό του. Βέβαια. Που του έλεγε. Α, σωστό. Σε κοινή θέα με τους υπόλοιπους υπουργούς. Βαριές προσβολές. Σε ρωτάω, μου απαντάς άλλα. Με κοροϊδεύεις. Έτσι. Δεν το ξαναείδαμε από τότε. Και έτρεμε ο υπουργός. Κάπως έτσι. Γιατί εδώ ο άνθρωπος καθόταν, παιδιά, σε στάση προσοχής, στρατιωτική στάση προσοχής. Με τα χέρια κάτω, ακίνητος και απολογούμενος.
Απολογουμένως μπροστά στις τηλεοπτικές κάμερες, προσέξτε, εδώ οι νομάρχες δεν εκλέγονται, διορίζονται, είναι κρατική λειτουργή και έχουν μια διαφορετική λογική εδώ οι νομάρχες, εκπροσωπούν το τουρκικό κράτος σε όποια πόλη υπάρχουν και η αντιπολίτευση λέει ότι αυτή η εικόνα ενός νομάρχη να σηκώνεται όρθιος και να απολογείται για έναν δρόμο στον Τούρκο πρόεδρο με αυτόν τον τρόπο δεν το θεωρούν τόσο ευγενικό και τόσο σωστό, δεν μπορεί να και ούτε μειώνεται δημοκρατικό τόσο πρώτο κράτος, λένε. Για να τα λέμε όλα. Δεν μπορεί ενός ανδρός αρχή να βγαίνει και να κατακεραυνώνει με αυτόν τον τρόπο το βαθιά προσβλητικό ένα στέλεχος, όποιος και να είναι, ό,τι και λάθος να έχει κάνει. Με τις κάμερες ανοιχτές τώρα, έτσι. Βέβαια. Δεν είναι μια κλειστή σύσκεψη. Πάντως, να το ψάλει, να το πει. Βέβαια. Έτσι, τα είναι κλειστά μια... μπορεί να γίνονται παντού. Τώρα λέμε σε επίκον όλων. Αλλά εδώ, Μανώλη, σηκώθηκαν δύο. Ο άλλος ποιος είναι που σηκώθηκε? Είναι ο Υπουργός Μεταφορών της Τουρκίας και του έδωσε εντολή να φτιαχτεί ο δρόμος. Βασικά τώρα πρέπει να είναι μακριά. Να πάμε να δούμε το δρόμο σήμερα. Αλλά το θέμα δεν είναι ο δρόμος, το θέμα είναι. Τη νύχτα έγινε, φτιάχτηκε. Σίγουρα. Βέβαια. Και κάποιοι τώρα θα πούν στην Ελλάδα, θα πούν τηλεθεατές μας. Ενώ μπράβο, να έτσι λειτουργεί. Όχι. Δηλαδή η αντιπολίτευση έχει εντελώς διαφορετική άποψη. Εγώ, βλέπετε, δεν λέω τη δική μου άποψη. Γιατί βγήκε ο Εκρέμ Ιμάμογλου. Έχω απόψεις, αλλά πάντα προσέχουμε όταν περπατάμε. Μανώλη, λοιπόν, επειδή, επειδή είναι αποκαλυπτικό και τη ένταση που επικρατεί και τα, να το ξαναδούμε. Δεν το βλέπουμε συχνά. Να το δούμε λιγάκι. Για να το δούμε, βέβαια. Bu Söğüt'le ilgili bir bölüm varmış. Bilmiyorum. Fazla değil dediler. Vali Bey nerede? Kaç kilometre? Hayır, hayır, kalan yer. Al mikrofonu al, mikrofonu al. Söğüt Bozüyük yolu efendim 26 kilometre. Bozüyük yol 2 kilometre. Ben sana soğuk Söğüt Bozüyük arasını Söğüt sormuyorum. Şu anda sıkıntılı bozuk olan yer neresi Vali Bey? Efendim 2 kilometre. Yapılıyor efendim. Sen bana başka şeyler anlatıyorsun. Adil Bey süratle hemen anında. Yarın değil. Hemen şimdi. Εντάξει, στο λαό βέβαια, στον τουρκικό λαό αυτά πιάνουν, Μανώλη. Αυτός είναι ηγέτης. Από ό,τι κατάλαβα, να σου λέει, εδώ λύνει προβλήματα ο πρόεδρος. Αυτός είναι ο ηγέτης. Με μία κουβέντα σου λέει το πρόβλημα λύθηκε.